Είναι πολύ ωραίο με την διαμελάς. Το εργαλείο αυτό χρησιμεύει, κάνει πιο σκληρό το καβαλάρι για τις μοτοεκδρομές, όπως στην περίπτωση της κτηνοεκδρομής. Κάθεσαι εδώ και κάνεις έτσι. Πα! Πα! Από μάκρυ πείτε. Αυτό είναι σαν τσαρίνος κόλλος, που λέει και ο κτήνος. Τέμπο, κρατάει το ρυθμό. Κοίτα δικά είναι μαλάκα. Αυτά. Μετράει πάλμους, καρδιάς, με ένα πάτημα του κουμπιού μετράει πόσες φορές κάνει σούφρα σας έτσι. Αρκεί να πιάσετε με τα δύο χέρια αυτό εδώ. Δοκιμάστε το, μην τρέπεστε, δοκιμάστε το. Αφήστε με, ανεβείτε, ανεβείτε. Τώρα ζωντανή επίδειξη στο χώρο σας. Και τώρα το ιδρυτικό θα μας δείξει πώς κατάφερα να γίνει ιδρυτικό. Το πρωί με την αυγή. Με σκληρή δουλειά. Γυμναστική. Και γίνεται και δικάβαλο. Και εμένα μου αρέσει πολύ γυμναστική. Υπάρχει ένας τρόπος να κάνουμε μαζί. Να κάνουμε push-ups. Να κάνουμε push-ups. Πέφτει το ηφαιστικό στο κρεβάτι. Ω, πρέπει. Τώρα μόνο 29 και 90. Τι? Πείτε ξανά την τιμή. 29 και 90. Γιατί θέλει θράσος. 29 και 90.